Πάμε να πιάσουμε τώρα και να κλείσουμε με θέμα τουρισμού. Ποιο είναι το παράδοξο? Έχουμε ένα πάγωμα στις προκρατήσεις. Ελαίο πανδημίας, κορονοϊού και κρουσμάτων. Την ίδια ώρα έχουμε και ακυρώσεις κορυφαίων εκθέσεων τουρισμού. Παρά τα αυτά, η Ελλάδα βρίσκεται στο top 10 των προορισμών σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Ανάμεσα σε χώρες βέβαια μεγαθύρια στον τουρισμό. Η Εύη Σπανού έχει το ρεπορτάζ. Εύη, αυτά τα στοιχεία προκύπτουν από μία έρευνα που πραγματοποιήθηκε για... Για λογαριασμό του Ινστιτούτου του Συνδέσμου Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων που διενήργησε η Census Wide. Και βεβαίως φαίνεται ότι η Ελλάδα είναι ένα καλό brand για τον τουρισμό. Θα μας το επιβεβαιώσουν όχι μόνο το ότι βρίσκεται στους top 10 ευρωπαϊκούς προορισμούς στην Ελλάδα, αλλά και το γεγονός ότι είναι δεύτερη στην Ιταλική αγορά. Μπορούμε να δούμε λίγο κωδικοποιημένα τα στοιχεία τα οποία προκύπτουν μέσα από την έρευνα. Δεύτερη λοιπόν στην Ιταλική αγορά, όπως αναφέραμε, τρίτη όμως στις αγορές του Ηνωμένου Βασιλείου, της Γερμανίας αλλά και της Γαλλίας. Αγορές που είδαμε ότι η Ελλάδα συμμετείχε ενεργά το προηγούμενο χρονικό διάστημα και στις εκθέσεις στις συγκεκριμένες χώρες, και πέμπτη στην αγορά της Αυστρίας. Φαίνεται λοιπόν ότι ο ελληνικός τουρισμός, και αυτό ήταν και το θέμα της έρευνας, στάσεις και προτιμήσεις για διεθνή ταξίδια στις αγορές της Ελλάδας, Ευρώπη και Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, κατέχει μια πολύ καλή και ισχυρή θέση σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά φαίνεται και σε παγκόσμιο. Μάλιστα. Εύη, να σε ευχαριστήσω και να πάμε στο Ρέθυμνο να συναντήσουμε τον κύριο Μανώλη Τσακαλάκη, πρόεδρος Ένωσης Ξενοδόχων Ρεθύμνου. Την καλησπέρα μας, κύριε Τσακαλάκη, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ επίσης. Καλησπέρα και χρόνια πολλά και στους τηλεθεατές. Τι επιβεβαιώνεται μέσα από τα στοιχεία που μας παρουσίασε πριν από λίγο η συνάδελφος, η Εύη Σπανού? Κατά τη γνώμη μου, η δυναμική της χώρας μας, αυτό το ισχυρό brand name που έχει η Ελλάδα παρά τις δυσκολίες, παρά τον κορονοϊό. Επιβεβαιώνεται, όντως, έχουμε κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά τα τελευταία δύο χρόνια της πανδημίας σε επίπεδο πανδημίας όσον αφορά τα μέτρα που έχουν πάρθει και την τήρησή τους το υγειονομικά, και η έξωθεν καλή μαρτυρία είναι αυτό το αποτέλεσμα που δείξατε προηγουμένως. Με στεναχωρεί βέβαια που είμαστε στην πέμπτη θέση στην Αυστρία, ενώ κάποτε στο παρελθόν επί σειρά ετών ήμασταν στην πρώτη θέση. Δυστυχώς για μας άλλαξαν οι σχετισμοί. Αλλά παρόλα αυτά παραμένουμε στους top 10 προορισμούς παγκοσμίως. Έχουμε μια πολύ καλή κατάταξη σαν χώρα και ειδικά σαν Κρήτη ακόμη καλύτερη. Και αυτό λοιπόν επιβεβαιώνεται περίπτωνα. Και ξεχώρισα προορισμούς, αγορές μάλλον, όπως η Ιταλία, η Γερμανία, η Γαλλία, η Αυστρία, οι οποίες ακόμα και σε φιλολογικό επίπεδο στηρίζουν τη χώρα μας. Ακριβώς, όπως το λέτε είναι, αλλά δεν είναι μόνο το φιλολογικό, εμάς μας ενδιαφέρει και το πραγματικό επίπεδο. Το πρακτικό, σωστά. Στην πραγματική οικονομία. Το πρακτικό στην πραγματική οικονομία πλέον, διότι για μας, για τη χώρα μας, είναι ξεκάθαρο ότι είναι μια από τις μεγαλύτερες εισρωές συναλλάγματος η δραστηριότητα του τουρισμού, αλλά για την Κρήτη ειδικά είναι ακόμη μεγαλύτερη, και για νομούς όπως το Ρέθυμνο, όπου η εξάρτηση από τον τουρισμό υπερβαίνει το 80%, καταλαβαίνετε τι σημαίνει. Αναφορικά τώρα με τις κρατήσεις Χριστουγέννων και Πρωτοχρονιάς σε επίπεδο Ρεθύμνου, πού κινήθηκαν οι πληρότητες? Πάρα πολύ χαμηλές. Ως γνωστόν, η Κρήτη και το Ρέθυμνο ακόμη περισσότερο δεν είναι χειμερινό destination. Είμαστε περισσότερο καλοκαιρινό destination. Εδώ υπήρξε πρόβλημα στα αμυγώς καθαρό αίμα σημερινά destination της Βόρειας Ελλάδας, που πηγαίναν οι Έλληνες ως επιτοπλίστων για αυτές τις διακοπές του χειμώνα, Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά, Φώτα, για το χιόνι, τα Σαββατοκύριακα και όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά, η πανδημία έφερε πάρα πολλές ακυρώσεις, με αποτέλεσμα σε προορισμούς που πριν από, ας το πούμε, ένα μήνα είχαν μια πληρότητα της τάξης του 80-90%, κατέληξαν να κινηθούν γύρω στο 60%. Είχαμε ένα 40% σίγουρες ακυρώσεις. Αυτό βέβαια είναι ένα πλήγμα τεράστιο, διότι μην ξεχνάμε ότι αυτό το 15ήμερο είναι που περιμένουν πάρα πολλοί προορισμοί στα σημερινά destination για να κάνουμε μια μεγάλη ίσπραξη. Είναι δηλαδή ουσιαστικά ό,τι είναι για μας ο Ιούλιος-Αύγουστος. Κύριε Τσακαλάκη, να σε ευχαριστήσω θερμά. Το επόμενο διάστημα θα μπορούμε να πούμε περισσότερα, το μόνο σίγουρο. Να είστε καλά. Καλή χρονιά και πάλι. Επίσης και σε εσάς και στους τηλεθεατές. Σας ευχαριστούμε πολύ.